Πολλοί και πολλές μου στέλνετε, ρε Βάσια, θέλω ένα καθαριστικό που να κάνει και ντεμακιγιάζ, να μου καθαρίζει και το πρόσωπο, γιατί γενικά βαριέμαι, ειδικά όταν γυρνάω από τη δουλειά το βράδυ, να κάνω το double cleansing και όλα αυτά. Θέλω όμως και μια καθαρή επιδερμίδα, θέλω αντιγύρανση, θέλω glass skin. Παιδιά, δεν γίνονται όλα αυτά χωρίς σωστό διπλό καθαρισμό. Δεν γίνονται. Δεν έχει κανένα νόημα να βάζετε την καλύτερη ρετινόλη, την πιο αποτελεσματική βιταμίνη C και να μην καθαρίζετε σωστά την επιδερμίδα σας. Το α και δεν θα πω το ω, γιατί είναι και το αντιλιακό μέσα στο παιχνίδι, είναι ο σωστός διπλός καθαρισμός. Άρα, πολύ σημαντικό, με ένα τέτοιο απλό καθαριστικό όπως της Χέμης, το All Clean Green Foam με 5,5 pH που είναι εξαιρετικό, δεν μπορούμε να καθαρίσουμε επαρκώς το δέρμα μας από το μακιγιάζ, το αντιλιακό που έχουμε εφαρμόσει καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Χρειαζόμαστε πρώτα πάντα αυτό το βήμα. Αυτό το συγκεκριμένο balm είναι της Beauty of the Sun, το ξέρετε, το έχετε αγαπήσει όλοι. Θα σας δείξω και την υφή του, γιατί είναι καταπληκτική. Είναι σε μορφή βουτύρου. Παίρνω μια μικρή ποσότητα, μεγαλύτερη. Έχω ελαφρώς νοπεί την επιδερμίδα μου, την εφαρμόζω και λιώνω τα πάντα. Κάνω πάρα πολύ καλό μασάζ, πάρα πολύ καλό. Μετά ξεπλένω ένα χλιαρό νερό και στη συνέχεια εφαρμόζω αυτό εδώ. Αυτό εδώ, οποιοδήποτε άλλο με ουδέτερο pH, θέλουμε ένα πολύ ήπιο και πολύ απλό καθαριστικό. Είναι πολύ λίγες οι περιπτώσεις που χρειαζόμαστε πιο ενισχυμένο καθαριστικό, που αυτές θα τις κρίνουμε όταν μας στείλετε μήνυμα και διαμορφώσουμε τη ρουτίνα σας μαζί. Τις περισσότερες φορές χρειαζόμαστε ένα πολύ απλό καθαριστικό με ουδέτερο pH όπως αυτό. Είναι εκπληκτικό, κάνει για όλους τους τύπους δέρματος, όλες τις επιδερμίδες, όλες τις ηλικίες, τα πάντα όλα. Οπότε, δεν ξεχνάμε, χρειαζόμαστε πάντα τον διπλό καθαρισμό για να έχουμε μια υγιή επιδερμίδα. Δεν γίνεται ούτε αντιγύραση, ούτε glass skin χωρίς να έχουμε καθαρούς πόρους και καθαρό δέρμα.